Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με το Stumbling Guys και πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, σε αυτό το γύρο θα παίξουμε αυτό και μετά το κανονικό. Άρα, 8 άτομα. Ωραίο σκηνή έχω παιδιά, γράψτε στα σχόλια. Ναι, αυτό θα μας πετύχει, αυτό. Να, αυτό εδώ. Είναι σε αυτήν την ομάδα με τα δύο που έχουν πεθάνει. Άμα είναι να κάνω άρωτες και μετά να κάνω το πέστα. Λαμπουνιτζί, το είδατε. Είναι καλό το κόλπο. Αυτό είναι όπου έρχεται το τούβλο και κάνουμε αυτό, αλλά δεν το μπόρεσα. Έλα, εμένα ελευθέρωση, εμένα κάντε. Φέρτε, πέσει και εσύ. Ναι, πέσει και εσύ ρε. Αν την βάλει μια ζωή σε μένα. Έτσι θα κάνω. Ελάτε να με βοηθήσετε. Γρήγορα. Τώρα. Ναι, θα πέσει και εσύ ρε. Ναι ρε. Παιδιά, πάμε ξανά αυτό. Επειδή έχασα. Ξανά. Άντε πάλι ρε διαφήμιση. Έλεος. Ωραία. Πάμε ξανά και κάτσε να βάλω skin. Να βάλω αυτό. Να βάλω το εξωγήινο. Σίγουρα το εξωγήινο. Ωραία. Πάμε ξανά. Εξωγήινη και δείστε. Ωραία. Next. Να εδώ. Τι λέει, έχουμε και μπανάνα. Να το κάνω αυτό τώρα το κόλπο. Είναι εύκολο. Ευχαριστώ πολύ. Τέλεια. Όλοι με βοηθάνε. Ρε, πας καλά ρε. Άμα φοράς το αόρατος δεν μπορεί να με δει κανένας. Πέσε κάτω. Με τη μία το πέτυχα. Πιγκουίνι, τσουκίνι. Άντε για κορώνα. Έχω 11 κορώνες. Κάνω και κάποιους φίλους από εδώ. Πήρα κορώνα. Άντε πάλι. Διαφήμιση και τα λοιπά. Είναι σπαστικό. Άντε. Κοιτάξτε όντως. Λιριλιλαριλα.
Τώρα άλλο skin θα βάλω. Αυτό το skin είναι ό,τι χειρότερο. Δεν το έχει βρει στην Ξάφη. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Και πάμε που έχω τις τύχες. Ρε τροχέ, να βγεις το σότ. Παιδιά, πάμε σε άλλο παιχνίδι τώρα. Πάμε. Πάμε αυτό εδώ. Όχι. Αυτό εδώ. Άντε 100 ώρες. Oh my G! Oh my G! Το είδατε? Oh my G bro, what the fuck? Oh my G bro, what the fuck? Oh my G batata! Oh my G batata! Πάτα. Μόνο ένα άτομο έχεις μείνει ρε. Μη φοβάσαι ρε. Εγώ έχω ένα μαχαίρι και θα στο δώσω μες στη μούρα. Ω, πέτρα πολύ καλή. Κοίτα εδώ τι όπλο έχω. Ξανά πάμε άλλο παιχνίδι. Πάμε αυτό. Ωραία. Θα παίξω το πιο χαζό παιχνίδι που είναι σπαστικό. Θα παίξω το πιο χαζό παιχνίδι που είναι σπαστικό. Πάμε το πρώτο. Ωραία φίλε και εσύ ρε διαφήμιση. Ό,τι σπαστικό. Άντε. Άντε, κατούρες. Εντάξει. Άντε. Ρε δεν είπα να πω αυτό. Τέλος πάντων. Πάμε αυτό εδώ, κάτσε. Να μπούμε. Μισό. Από εδώ θα βαριέμαι και τι να το βρω. Και θα το βρω από εδώ. Άντε δείξε παιχνίδι. Εδώ θα παίξω ένα γύρο. Τώρα θα δείτε τι παίκτες έχω.
Ρεάλ με Ρεάλ. Ναι, Ρεάλ με Ρεάλ. Να ήταν Ρεάλ Μπαρτσελώνα. Εκεί Ρεάλ είναι ό,τι καλύτερο. Είναι 94, εγώ δεν περνάω. Έχω και καλύτερο τέρμα και από αυτόν, ρε. Έλα ρε. Λιριλίλα. 1-0. Εύκολο. Δεν είναι. Είναι πολύ εύκολη. Λες είναι πολύ δύσκολη, ρε. Πολύ δύσκολη. Παιδιά είναι πολύ δύσκολη. Δεν μπορώ να βάλω γκολ, κοιτάξτε. Με κερδίζουν 4-1, ρε. Χαχα, πλάκα κάνω. Εγώ κερδίζω. 5-1. Και να βάλω σε ένα γκολ. Έλα. Δώσε πάσα. Για λίγο φάουλ. Το τέρμα και το έβαλα. 7-3. Θα σε κάνω 10. Θα σε πω εγώ που θα σε κάνω 10. Δεν θα δεις. 8. 9. 4. Τόσο εύκολο. Και τώρα πάμε στην κράνη. Όσο με σκοτώσει το σταματάω το βίντεο. Κράνη. Ωραία, έτσι ξεκινάει. Αυτό δεν είναι τρομακτικό. Και χωρίς ίντερνετ παίζεται. Άντε. Θα σε βρούμε. Πού είσαι? Σιγά, τα λέμε.